Το μισό θα το κάνω με ρύζι και το άλλο θα το κάνω με μακαρόνια. Για 2 φινέτα ψώνα μου χρησιμοποιώ ένα κρεμμύδι τσερό και μια πιπεριά πράσινη, η συγκεκριμένη είναι η τσαθιά, η τσαθιά πιπεριά. Οποιαδήποτε πιπεριά θέλετε εσείς, είτε πράσινη, αυτή που κάνουμε τα γεμιστά, είτε αυτή η τσαθιά. Και βάζω και ελαιόλαδο ή ινιέλαιο. Εγώ θα βάλω ινιέλαιο, μια κουταλιά της σούπας. Ίσως να μην σας το έχω ξαναπεί, μπορώ και να σας το έχω πει, ακολουθείτε, δεν βάζω ακόμα. Πάντα προθεμένουμε, πέρα από το φούρνο μας, προθεμένουμε και για λίγο τα τηγάνια μας, τις κατσαρόλες μας, πριν βάλουμε το φαγητό μας. Εγώ το έχω προθεμάνει στο 4 πάντα και βάζω τώρα το κρεμμύδι να σοτανιστεί κανένα και την πιπεριά. Και όταν ο ψωνομός μας έχει δέμα, πάντα βάζουμε το δέμα από κάτω και μετά το γυρνάμε από την ροζ επιφάνεια. Το χρώμα το γυρνάμε πλευρά και πονάει και μόνο του. Βγάζω το γάντι και χαμηλώνουμε την αιστεία στο 3 και τώρα βάζουμε τα μπαχαρικά μας και την ντομάτα. Αλλάζει τότε το χρώμα. Να πεις το φως από εδώ. Ναι. Είναι καλύτερο από εδώ. Ειδικά όταν ζωμάζει, φαίνεται. Είναι ζωντανό. Θα σου πούνε τη μονή στην όρεξη. Μάνα γη. Μάνα γη του ουρανού. Μάνα γη σκόδο. Πήρα από το σκόδο. Φυσικά μπορεί να βάλετε και φρέσκο. Λοιπόν, κανονικά θέλει 3 σκαλίδες σκόνο για να είναι έντονη η μελαδιά του. Τέλος. Θα βάλουμε
μισό κουταλάκι του γλυκού πάπρικα, είτε καπνιστή είτε γλυκιά, ό,τι θέλουμε εμείς. Εδώ είναι το μισό κουταλάκι του γλυκού. Το απομακρύνω από τη φωτιά για να μην μου κάει. Και θα καπνίσουν όλα μαζί τα μπαχαρικά. Βάζω μισό κουταλάκι του γλυκού, κόριανδρο σε σκόνη, κόριανδρος σε σκόνη, το μπαχαρικό αυτό. Αν δεν έχετε, όπως έχω ξαναπεί, λεμονοθύμανο και λεμονοπίπερο, θα πάρετε απλά ένα πιπέρι μαύρο και θυμάρι σκέτο μαζί με λεμόνι. Μισό κουταλάκι λεμονοθύμανο, γιατί εγώ θα προσθέσω και θυμάρι. Μετά βάζουμε ένα κουταλάκι του γλυκού κίμινο, αυτό εδώ πέρα το δικό μου είναι 2,5, οπότε θα βάλω άλλο ένα τέτοιο, 2,5 και 2,5 δηλαδή, ακριβώς κίμινο. Ένα κουταλάκι του γλυκού κίμινο, πάει και το κίμινο. Λεμονοθύμανο βάλαμε. Μετά θα βάλω ένα κουταλάκι του γλυκού ζατάν, το ζατάν αυτό εδώ, στο μπαχαρικό, ανατολίτικο. Πάρα πολύ ωραίο. Θα καπνίσουν τώρα όλα τα... Θα μυρίσουν τώρα και θα καπνίσουν όλα τα μπαχαρικά μας. Και θα βάλουμε και λεμονοπίπερο όσο θέλουμε εμείς, αλλά επειδή έχει λεμόνι, με το μάτι εγώ, γιατί... Ωραία. Και τελευταίο θα βάζουμε θυμάρι, μισό κουταλάκι του γλυκού. Εγώ βάζω σαν πρέζα, επειδή έβαλα λεμονοθύμανο, κάνει μία-δύο πρέζες. Πάει και το θυμάρι μας. Άρα, να ξαναπώ μέχρι τώρα τα υλικά. Έβαλα ένα κρεμμύδι και μια πιπεριά πράσινη ή τσαφιά για 2 φινέτα σολομού. Μια κουταλέτη σούπας ινιένεο ή ελαιόλαδο, εγώ έβαλα ινιένεο. 3 σκελίδες σκόρδο. Μισό κουταλάκι του γλυκού κόριανδρο σε σκόνη. Ένα κουταλάκι του γλυκού ζατάν, αν δεν έχουμε δεν πειράζει. Μισό κουταλάκι του γλυκού πάπρικα. Μισό κουταλάκι του γλυκού θυμάρι. Και ένα κουταλάκι του γλυκού κίμινο. Αν έχουμε λεμονοθύμανο, βάζουμε και λεμονοθύμανο όπως έκανα εγώ. Αλλιώς προσθέτουμε ένα μισό λεμόνι, λίγο το χυμό του θέλουμε, από μισό λεμόνι. Και μετά θα βάλω μετά ένα κουταλάκι του γλυκού πετιμέζι. Αυτή είναι η διαφορά. Στη φωτιά πάνε. Θα μιλήσουν τώρα όλα τα αρώματα της πάπρικας, του ζατάν, του θυμαριού, του πιπέρι το μαύρο που βάζουμε επίσης, του κίμινου. Αν αυτά θα μυρίσουν τώρα, θα βγουν οι γεύσεις και του σκόδου. Και μετά βάλω και την ντομάτα. Ντομάτα μπορεί να βάλετε και πετέ. Μπορεί να βάλετε ψιλοκομμένη, τριμμένη, κοκασέ δηλαδή να βάλετε ψιλοκομμένη, μπορεί να βάλετε τριμμένη. Ό,τι θέλετε εσείς μπορεί να προσθέσετε.
Όλο αυτό εδώ πέρα θέλω να το τσίσω. Σε λίγο θα βάλω και το κρασί για να τσίσω όλα αυτά που είναι νεοσυνή από το κρεμμύδι, από το σορομό. Δεν είναι καμένο δηλαδή αυτό. Είναι η χυμή του. Ένα πολύ ωραίο φαγητό και για το καλοκαίρι, πέρα από χειμώνα. Και θα βράσω λίγο ρύζι με τον τρόπο της απορρόφησης. Και θα βάλω μέσα κουκουμά, κάνε ό,τι θέλετε, εγώ θα βάλω κουκουμά. Ο κουκουμάς επιπενόλιζα θα βάλω για το χρώμα, μπορούμε να βάλουμε και σαφράν να θέλουμε, αλλά κάτω. Ροζ όπως πρέπει, παίρνει το χρώμα του. Το ψήνω στο πάτο της κατσαρόλας μου και βάζουμε τώρα το κρασί. Κρασί θα ίσα να σβήσουμε. Πολύ λίγο. Εννοείται πως αν δεν έχουμε κρασί λευκό ή δεν θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε κρασί, μπορούμε να βάλουμε λίγο ζωμό, λίγο νερό σκέτο. Πάντα βάζουμε λίγο νερό σκέτο, χλιαρό ή ζεστό και αρχίζουμε και τσίνουμε. Όλα αυτά είναι στουμιά από μπαχαρικά, από το σορομό, από το κρεμμύδι. Δεν είναι δηλαδή καμένο. Και θα πάρει και πιο σκουρόχρωμο χρώμα η σάλτσα μας. Βάζω το κρασί, βλέπετε πόσο γρήγορα το απορροφάει και φεύγουν και τόσο κοντά, πόσο γρήγορα το απορροφάει το κρασί και φεύγουν όλα αυτά από το πάτο της κατσαρώνας, της σοτέζας. Και να στιμίσει πιο πολύ το φαγητό μας. Εγώ θα πάρω κοκασέ, κοιτάξτε πόσο λίγο αυτό. Δηλαδή ούτε 100 ml. Γι' αυτό και μπορώ να βάλετε και 2 κουταλάκια του γλυκού πετέ ανεωμένο σε νερό. Και θα αφήσω τώρα αυτή τη σάλτσα μας να μαγειρευτεί για 15 λεπτά μάξιμου. Ήδη έχουμε πάρει χρώμα ο σορομός μας για 15 λεπτά με το χρονόμετρο, σωτρία. Μπορούμε και στις 4 να μαθαίνουμε, αλλά σωτρία καλύτερα είναι. Λίγο νερό θα πάρω μόνο. Και το πετιμέζι. Πετιμέζι και νερό. Και έχει βγάλει ένα πολύ καλό αποτέλεσμα. Μόνο μυρίζει. Τελικά την πίτσα μας. Μπορεί και να αλλάξω γνώμη, δεν ξέρω. Θα δείξει. Αρχίζει και μας πάει τη μύτη. Τελικά πίτσα εγώ τι σώρωμα. Ή τώρα που σε πέταξε πάλι. Πίτσα θα πάω. Αύριο αυτό. Λοιπόν, εδώ είναι το πετιμέζι μου, το έχω πάρει από τοπικό παραγωγό. Παρόλο που εγώ δεν πήγαινα στην ΑΕΚ, ίσως το έχω ξαναφέρει. Τώρα το μπουκάλι έχει γίνει όπως έχει γίνει, θα το αλλάξω εννοείται. Λοιπόν, δεν πήγαινα εγώ στην ΑΕΚ, δεν μου αρέσει καθόλου, είναι ο χειρότερος μου εφιάτης στην ΑΕΚ. Αλλά είχαμε πάει μια βόλτα εδώ στην ΑΕΚ της γειτονιάς μου, στην αρχή της γειτονιάς μου.
όταν μετακόμισα για να τη γνωρίσω, τώρα έγινε η γειτονιά μας. Ναι. Φυσικά τη γειτονιά που μένω τη γνωρίζω πάρα πολύ καλά, γιατί πήγαινα από μικρή. Και πήρα λοιπόν από ένα τοπικό παραγωγό πετιμέζι, το οποίο είναι φανταστικό. Και θα βάλουμε και εδώ ένα κουτανάκι του γλυκού. Λοιπόν, θα πάλι μια ωραία γλυκάδα ο σολομός μας. Βάζω δύο, όπως βλέπετε, ότι αυτό είναι το μισό. Έχω διάφορα κουταλάκια από δοσομετρητές. Και τώρα το ανακατεύω με αυτό ίσα ίσα, γιατί είναι πλαστικό και δεν κάνει. Να δω τι θα πας τελικά εσύ, ψάρι ή πίτσα? Πίτσα. Πίτσα, είσαι σίγουρος? Γιατί εδώ πέρα... Αυτό καλύτερα και αύριο. Μετά από θάλασσα όμως είναι να τα φας τώρα. Θα το δω. Αυτό σου κάνω εγώ, εσένα. Α! Εγώ εδώ είμαι, δεν είμαι εκεί. Εγώ αυτό σου κάνω. Απλά έχεις στο Ποιο? υγρό. Έχεις στο υγρό, δηλαδή πάτησες. Από το ξέπλυνες. Εγώ αυτό το... Νερό δηλαδή ήταν. Ήταν και το πετιμέζι. Λοιπόν, αυτό το κακό του κάνω, τον μπερδεύω. Εκεί που του λέω θα σου φτιάξω αυτό, του μαγειρεύω και κάτι άλλο ταυτόχρονα. Δεν το έχεις ξανακάνει αυτό σε μένα, το έχεις ξανακάνει ή όχι? Όχι, δεν σου έχω ξαναμαγειρέψει, γιατί μου λέγες εσύ πάντα ότι το σολομό δεν θες να το τρως από μένα. Έτσι μου λέγες παλιά. Το θες μόνο... Παλιά, όπως το πες. Δεν ξέρω τι σε είχε πιάσει, αλλά μου έχεις πει ότι το σολομό θες μόνο να το μαγειρεύεις εσύ ψητό που το έκανες και πόσο άλλες το μαγειρεύεις. Καμία σχέση. Γιατί παλιά μόνο εσύ δεν έφερες το σολομό. Έτσι όπως το κάνεις τώρα εδώ, όχι. Ναι, έτσι δεν το έχεις κάνει ποτέ σου, αλλά εσύ μόνος σου παλιά Ναι. δεν σε αρχίσω πάλι να τρως μόνος σου σολομό. Εσύ είσαι μαγείρας, εγώ είμαι μάγειρας. Ναι. Εγώ λίγα πράγματα ξέρω. Ναι, αλλά ξέρεις και εσύ μάγειρας δεν έχεις, αγάπη μου. Στο τέλος θα μου πεις και αυτός που φτιάχνει αυγό, θα μου πεις μάγειρας ότι είναι. Ό,τι κάνει ο καθένας μάγειρας είναι για μένα. Η προσπάθεια μετράει. Οπότε, εδώ είναι που μαγειρεύει, να βάλουμε και το ριζάκι μας να κλείσει και το πετιμέζι. Σας είπα, πετιμέζι μπορείτε να βρείτε από οπουδήποτε, εγώ απλά διάλεξα από τοπικό παραγωγό να πάνω και μου κράτησε αρκετούς μήνες. Μου έχει κρατήσει. Χρησιμοποιήσω αυτό εδώ το ρύζι της Agrino Exotic, ρύζι της Βόρειας Αμερικής, είναι το άγριο ρύζι, τα 500 γραμμάρια, φανταστικό ρύζι, όσοι δεν το έχετε δοκιμάσει. Λοιπόν, εγώ λοιπόν δεν θα το κάνω σούρωτο, θα το κάνω... Να σας πω ότι αυτό το ρύζι είναι το παμπρότ. Το κίτρινο ρύζι που λέγεται αλλιώς παμπρότ, μπονέτ. Έχει διάφορες ονομασίες.
Οπότε θα το βάλω τώρα να βράσει. Έτσι, αγάπη. Απλά επειδή έχει τα φώτα γυάλιζε λίγο. Α. Θα το βάλω λοιπόν τώρα να βράσει με νερό και ρύζι. Θα βάλω μέσα και λίγο λάδι. Θα δείτε πως το κάνω της απονόφησης που δεν σουρώνουμε. Κανονικά θέλει 250 Γραμμάρια. 250 γραμμάρια ρύζι, 500 το νερό. Εγώ το κάνω λίγο διαφορετικό τώρα, θα δείτε. Πόσα ml νερό έβαλες? Νερό βάζουμε ίσα ίσα να σκεπάσει το ρύζι. Δηλαδή να σκεπάζεις ουσιαστικά τα 250 γραμμάρια που βάλεις. Ακριβώς. Εγώ έβαλα λίγο παραπάνω. Έβαλα λίγο λιγότερο, έβαλα 200 γραμμάρια, οπότε... Εγώ βάλω 200 γραμμάρια τώρα ρύζι και 200 νερό. ml. Θα βάλουμε αλατάκι. Τώρα με την πρέζα θα σας πω. 2-3 θέλει. Φανταστείτε περίπου ένα κουταλάκι του γλυκού, είναι λίγο παραπάνω, απλά κοστάζει λιγότερο. Όσοι δεν θέλετε να χρησιμοποιείτε αλάτι ή δεν κάνει, μπορείτε να πάρετε υποκατάστατο αλατιού. Βάζω και στο σωρομό που δεν έχω βάλει καθόλου μία πρέζα και άλλη μία-δύο. Κανονικά θέλει μισό κουταλάκι του γλυκού. Άμα θέλετε με κουταλάκι του γλυκού, μισό κουταλάκι του γλυκού. Έβαλα και στο ρύζι μου και βάζω και ενιαίο. Από τώρα. Μπορούμε αντί για ενιαίο να βάλουμε νεόλαδο, βούτυρο. Στοπ, τόσο. Ελάχιστο. Βάζω και πιπέρι. Είναι λίγο της υπομονής, αλλά πέφτει πάρα που δεν φαίνεται. Ναι. Και λίγο θα το δείτε εδώ, θα το ανοίξω πιο πολύ. Να το έχεις πέφτει με καλά. Απλά το είχα βάλει στο ψινοκομμένο, πολύ ψινό. Είναι πιπέρι μίξ, έχει κόκκους από μαύρο, από πράσινο, άσπρο, ροζέ, το ροζ, τι είναι ο ροζέ? Ναι, όχι ροζέ, ροζ ήθελα να πω. Το βλέπετε τώρα. Δεν θέλω να γίνει πολύ καυτόνο, ίσα ίσα. Είναι καλύτερα να έχουμε φρέσκο τριμμένα πιπέρια, όταν μπορούμε φυσικά, έτσι. Και το αφήνω να βράσει. Ζέστη καλύτερα. Και θα βάλω, ναι. Και θα βάλω και κουκουμά. Χρησιμοποιώ αυτό το κουκουμά, είναι βιολογικό, είναι από τα βιολογικά μπαχανικά, είναι και vegan. Κουκουμά ή αλλιώς τουρμέρικ, σε σκόνη. Θα χρησιμοποιήσω ένα κουταλάκι του γλυκού κουκουμά, καθαρά για να πάρει χρώμα. Και να μας γίνει κίτρινο. Έχει πολύ ωραία... Ας και βάλεις αυγό έχει γίνει. Νιου μου. Σας δουλεύει, αυγό έχει κάνει. Ψέματα σας λέει. Να σας πω ότι ο κουκουμάς στο τουρμέρικ είναι το βασικό συστατικό για να φτιάξουμε κάρι ή ακόμα και το κάρι που αγοράζουμε το έτοιμο είναι από... έχει μέσα κουκουμά. Αναγκαστικά βάζω λίγο ακόμα νερό για να βγάλω το... να το τόσο. Και περιμένουμε να βράσει. Κάτι άλλο να σας πω πριν... να σας πω ότι το ρύζι θέλει 18 λεπτά να βράσει. Περίπου 18 λεπτά κάνει. Λοιπόν, καπάκι. Πάντα βάζουμε καπάκι στο ρύζι
και περιμένουν να απολωθήσει. Εκεί. Κοιτάξτε πόσο ώρα έγινε. Και περιμένουν να απολωθήσει το νερό. Το έχουμε σκεπάσει όλο το ρύζι μας, έχουμε βάλει και το κουκούμά μας. Γίνεται και το άλλο δίπλα. Σιγά σιγά, έχει γίνει διαφορετικό τελείως τώρα. Κοιτάξτε πως Το βλέπω σε τέλειο δρόμο, όχι σε καλό δρόμο. Έτσι όπως το βλέπω. Κατάλαβα. Και βγάζει δύσκολη μέρα θα είναι σήμερα. Έπρεπε να ήσταν εδώ πέρα να μυρίσετε. Ναι, άμα έχει αυτή κάνει η κάμερα, πραγματικά θα είναι το καλύτερο. Γιατί πάντα σου βάζω δύσκολα, τι θα φας. Αλλά δεν σπάρα, που έχεις πινογιές. Μετά θα έχεις πελάτες εδώ. Θα αποκτώσεις σιγά σιγά. Θα σου φέρανε φαγητά. Ό,τι πραγματικά θα το κάνεις πολύ καλά. Δηλαδή άμα το ασχοληθείς, το έχεις. Από το 14 μαγειρεύω, γι' αυτό και έχω τσικιωθεί με κάποιες αρκετά φαγητά. Μαγειρεύω πολλά χρόνια. Πέρα ότι μου αρέσει πάρα πολύ, κυρίως παίζει ρόλο. Σε αγγλικά θέλω ακόμα να μάθω πολύ καλά. Γιατί δεν είμαι πάρα πολύ καλή. Πού? Σε αγγλικά. Στα αγγλικά, καλά τα πας. Πιάνεις ωραία αγγλικά. Μόνο κέικ φτιάχνω, σπιτικές τούτες φτιάχνω. Λίγα είναι αυτά που κάνεις. Παγωτό φτιάχνεις. Παγωτό που θέλω να φτιάχνω, σπιτικό. Κέικ. Κέικ, pancakes. Κουλούρια. Εντάξει, δεν είναι μου σπούνα. Μπισκότα. Μάθηση έχω μάθει, σιροπιαστά δεν είναι πολύ καλή. Μόνο καλυδόπιτα πετυχαίνω και ραβανί. Κέικ ποιος φτιάχνει? Εγώ. Και εσύ όμως φτιάχνεις. Τι φτιάχνω, εγώ στις δόσεις δεν θα το έχουμε τίποτα. Σου πίνουν τα υλικά και να κατέβεις. Εγώ μόνο να το ξεφανίσω μπορώ. Αυτό το έχω. Το έχω αυτό. Πάντως αντικειμενικά μου σε σιροπιαστά δεν είναι πολύ καλή. Ίσως γιατί βάζω και λιγότερη... Μελομακάρονα. Δεν θα φανείς αυτά. Σου αρέσουν πάρα πολύ τα μελομακάρονα μου. Δεν θα φανείς απλώς. Έτσι πολλά είναι που ξέρω, χαλβά. Αλλά δεν ξέρουν το χαλβά να φτιάχνουν. Καλά χαλβά και εγώ ξέρω, απλά πρέπει να το δώσω στη συνταγή που το είχα. Δεν είναι κάτι τραγικό. Μια μέρα να φτιάξω χαλβά με πορτοκάλι. Εγώ μόνο αυτό φτιάχνω. Χαλβά. Από γλυκά τίποτα άλλο, ιδέα. Χαλβά μια μέρα κάνω το κλασικό ή με πορτοκάλι αντί για ζάχαρη. Όχι πορτοκάλι, μου αρέσει με ζάχαρη. Το πορτοκάλι γίνεται τελείως... Το έχεις δοκιμάσει? Εκτός άμα θες το κάνεις με πεπόνι. Τι... Δεν θα γίνεται. Γιατί άμα πάρει αυτή τη γεύση, τι διαφορά έχει το... Είναι σπεροειδή το πορτοκάλι. Το πορτοκάλι. Είναι σπεροειδή, είναι πως το λεμόνι. Ναι. Δεν το έχεις δοκιμάσει με πορτοκάλι. Κοιτάξτε πως γίνεται, τώρα το ανοίγω αναγκαστικά. Με ανανά γίνεται. Μόνο με πορτοκάλι γίνεται, για να σου σταθμίσεις το θέμα της ζάχαρης. Λοιπόν, για Και επίσης είναι πολύ ωραίο και το λαδολιβάνι. Πώς λέγεται αυτό? Που φτιάχνετε στο αγρίνιο που φτιάχνετε. Το λαδολεβανί. Μια βράση. Βλέπετε γίνεται ωραίο. Αυτή είναι η απολόθηση. Κοιτάξτε πως Και ωραία λόγω είναι. του κουρκουμά έγινε κίτρινο. Το φτιάξω και εγώ με κουρκουμά ρύζι. Έτσι γίνεται. Πάντως είναι πιο ωραίο να κάνετε μια απολόθηση αντί με σούρωμα. Ναι. Άρα ο καθένας ό,τι τον βολεύει και ό,τι θέλει και ό,τι αγαπάει. Λοιπόν, δεν θα βάλω καθόλου υγρό. Ο σωλαμός μας είναι έτοιμος. Γιατί μετά ο σωλαμός δεν πρέπει να μαγειρευτεί παραπάνω από μάξιμο 20 λεπτά. Ανάλογα και το πάχος δηλαδή του φινέτου. Μέχρι 20 λεπτά. Οπότε έχω κλείσει το μάτι. Θα ζεσταθεί και ο νεστόνα. Τι λέω, θα ζεσταθεί? Θα συνεχιστεί να μαγειρευτεί. Συγχωρέστε για τα σαλά μου. Θα συνεχιστεί να μαγειρεύεται στο ζεστό μάτι.
και αυτό είναι το φαγητό μας. Φυσικά το δέμα μετά το αφαιρούμε. Τώρα πράγμα εγώ το άφησα καθαρά έτσι πως θα το σέβαινα σε ένα πιάτο και να το φαίνεις μετά ο σύντροφός μου ή κάποιος δικός μου άνθρωπος που θα το έφτιαχνα. Επίσης κάτι άλλο, ότι στην αρχή δεν του είχα πει ότι μαγειρεύω, κάποιος του είπα πράγμα ότι μαγειρεύω πάρα πολλά φαγητά και δεν με πίστευε. Ισχύει αυτό. Και πάντα έκρυβα ότι μαγειρεύω και ξέρω να μαγειρεύω. Πάντα έλεγα ότι δεν έχω ιδέα καθόλου με την κουζίνα. Και ο λόγος... Εμένα όμως δεν μου είπες ψέματα. Όχι. Μου είπες ότι ξέρεις να μαγειρεύεις. Πάρα που δεν με πίστευες. Εγώ είπα εντάξει, οκ. Η αλήθεια είναι ότι δεν με πίστεψες. Το κατάλαβες την πορεία. Και απλά ότι μαγειρεύεις. Ξέρεις και να μαγειρεύεις. Έχει διαφορά το να ξέρεις να μαγειρεύεις από το να μαγειρεύεις. Και να μαγειρεύεις ό,τι να είναι και να τα κάνεις όπως να είναι. Και να μην είναι και ωραία. Εντάξει, Ξέρεις να μαγειρεύεις, δεν κάνεις και πολύ ωραία. Εγώ αυτό ξέρω. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Αλλά εγώ όμως μετράω και την προσπάθεια ενός ανθρώπου που πάει να μάθει και προσπαθεί να μαγειρέψει με ό,τι γνώσεις έχει. Και ό,τι μπορεί. Και είναι δεκτό και ένας όσες κοπέλες ή ακόμα και άντρες, όχι μόνο κοπέλες, δεν θέλουν να μάθουν να μαγειρεύουν και να τρώνε έτοιμα. Ξέρω εγώ. Τώρα το έχει πιει το ζουμάκι εδώ πέρα, βλέπω, δεν είναι όπως ήταν πριν. Ναι. Θα φινάτσω ελάχιστο, ίσως που λέμε απλά να βάνω, δεν το κάνω με ζουμιά. Βλέπετε πόσο ελάχιστο, ούτε νερό δεν έβαλε. Σαν σαλτσούλα λίγο. Ναι, ελάχιστο. Ελάχιστη σαλτσούνα. Έχει τα κρεμμύδια μέσα. Το σκονάκι αυτό απλά του φαίνεται, είναι λογικό ότι έβαλα σε νυφάδες. Δεν έβαλα τρεμμένο, απλά μου άρεσε να υπάρχει αυτό το κρύψη, Ναι. τραγανό κομμάτι μέσα στο φαγητό. Και με τη σάλτσα είδες. Ναι. Έγινε ένα ωραίο. Το νερό μας είναι έτοιμο, το βλέπετε, πίνει όλο το νερό. Έχει πιει το νερό, ελάχιστο έχει. Για έλα εδώ, δώσουμε ένα φυλάκι εδώ. Αγαπούλα μου, Ανοίγω το καπάκι, αυτό είναι το κατσαρονάκι που είχα αγοράσει από το IKEA. Πάρα πολύ καλό. Το βλέπετε. Ήπια όλα τα... Πέρα ότι αχνίζει, ήπια όλα τα υγρά του. Δεν υπάρχει ίχνος νερού. 200 ml, 200 και το άλλο. Αν εσείς ζείτε με βάση αυτό το κατσαρονάκι πάντα μετράμε, έτσι. Παίζει ρόλο. Λίγο παραπάνω κάποιες φορές μπορεί να χρειαστεί. Σπινωτό. Δεν θέλω μάλλον να βάζω την κουτάνα για να μην μας γίνει... Αρπάξει. Όχι να μην μας αρπάξει, να μην γίνει λασπωμένο. Ναι. Αν και είναι μπαμπρότ και δεν έχει ανάγκη. Οπότε τώρα το δένειμά του είναι τι θα φάει. Καλή σας όρεξη, όσοι τρώτε τώρα που θα δείτε το βίντεο. Καλή όρεξη, παιδιά.